εκκινώντας από την ελληνική τραγωδία, το βιβλίο που γράφει ο Κωνσταντίνος Τσουκαλάς στο Παρίσι αμέσως μετά την πτώση της δικτατορίας, η γενιά αυτή θέλησε να χρησιμοποιήσει τα εργαλεία της στην ιστορία, θέλησε να διατυπώσει τα μεγάλα εκείνα σχήματα που θα μπορούσαν να εξηγήσουν το πώς πραγματικά κινήθηκε η ελληνική ιστορία από το 19ο αιώνα έως τη στιγμή εκείνη. Είναι σχήματα τα οποία επικοινωνούν με τις αντίστοιχες διεργασίες στο εξωτερικό, άλλωστε οι περισσότεροι από αυτούς και ο Ηλίας έχουν σπουδάσει στο εξωτερικό και βέβαια εγγράφονται απόλυτα μέσα στο κλίμα εκείνων των ημερών και εκείνης της περίοδου. Ο Ηλίας δεν ανήκει σε αυτή τη γενιά, παρόλο που πολύ συχνά το όνομά του μπερδεύεται με αυτή τη γενιά, ανήκει σε μια νεότερη γενιά πολιτικών αρχικά επιστημόνων. Θα μπορούσα να σκεφτώ ανθρώπους όπως τον Γιάννη Βούλγαρη ή τον Χρήστο Λιριτσή, ανθρώπους οι οποίοι από τη δική τους τη μεριά επίσης και μέσα από το χώρο της πολιτικής επιστήμης αρχικά έρχονται να συνομιλήσουν με την ιστορία και με το παρελθόν. Εκεί θα έχουμε την πρώτη μεγάλη μετατόπιση του Ηλία, τη μετατόπιση του Ηλία Νικολακόπουλου, τη μετατόπιση δηλαδή από το χώρο των μαθηματικών στο χώρο της πολιτικής επιστήμης, με μια διατριβή η οποία έρχεται να δει την νεοελληνική ιστορία μέσα από τις εκλογές, χρησιμοποιώντας ακριβώς τα εργαλεία της εκλογικής κοινωνιολογίας και να προσφέρει νέα εργαλεία στον τρόπο που μπορούμε να κατανοήσουμε την πολιτική ιστορία στον 20ο αιώνα. Είναι μια διατριβή που ήδη αυτή η μετατόπιση, ακόμη και στην εποχή της, προκαλεί μια απορία και μια συζήτηση, εννοώ από τα μαθηματικά στην πολιτική επιστήμη. Είναι σαφές όμως ότι η ένταξή του πια στο Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών και η σχέση του με τον Κωνσταντίνο Τσουκαλά είναι καθοριστική ώστε πια να στραφεί προς την πολιτική επιστήμη. Ο Ηλίας ποτέ δεν ασχολήθηκε με τον χωροχρόνο έτσι κι αλλιώς από την πρώτη στιγμή ως ένα πλαίσιο απλώς για να αναλύσει εκλογικά αποτελέσματα. Αντιθέτως, αντιμετώπισε τις εκλογές σαν ένα ιδανικό παρατηρητήριο για να μιλήσει και να γράψει για την σύγχρονη του κοινωνία. Ήταν μια σχέση αμφίδρομη από τις εκλογές στην κοινωνία και από την κοινωνία στις εκλογές, μια διαδρομή που αποσκοπούσε πάντα στο ίδιο μεγάλο ζήτημα, ένα ζήτημα που απασχολεί όλους τους ιστορικούς και τους πολιτικούς επιστήμονες, δηλαδή την κατανόηση. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία και μέσα σε αυτή την συγκρότηση της σχέσης του με την πολιτική επιστήμη, ο Ηλίας Νικολακόπουλος άρχισε να στρέφεται πιο πολύ προς την ιστορία, προς την ανάγκη κατανόησης του ανθρώπινου παρελθόντος και με τα ιστορικά εργαλεία, και νομίζω ότι αυτό μπορεί κανείς να το δει πολύ καθαρά, αφενός βλέποντας την πρώτη μορφή της διατριβής και στη συνέχεια την επεξεργασμένη μορφή, αυτό που λέμε η καχεκτική δημοκρατία του Σπατάκη στην τελική έκδοση, όπου εκεί πραγματικά μπορεί να δει κανείς αυτή την απόσταση ανάμεσα στην αρχική του σύλληψη διατριβής και στο τέλος και στην τελική μια διατριβή που συνομιλεί με την ιστορία. Μπορεί όμως να το δει έτσι και αλλιώς και στην σταδιακή του και στην εργογραφία του και στην σταδιακή πύκνωσή του για την ιστορία και για την ιστορία και μάλιστα σε όλο τον 20ο αιώνα. Θα έλεγα ότι ο Ηλίας υπήρξε ένας από τους στυλοβάτες αυτού του συνεχούς διαλόγου που στην ελληνική περίπτωση έχει φέρει εξαιρετικά αποτελέσματα στο παρελθόν, ενός γόνιμου διαλόγου ανάμεσα στην πολιτική επιστήμη και στην ιστορία. Αυτός ο διάλογος, αυτή η σχέση καρποφόρησε ιδιαίτερα όταν κανείς μιλάει
για τα νεότερα χρόνια και ιδιαίτερα για αυτό που θα λέγουμε την ιστορία της μεταπολίτευσης. Ο Ηλίας Νικολακόπουλος υπήρξε πρωτοπόρος στη μελέτη της μεταπολίτευσης, είτε μέσα από την επιμέλεια τόμων, είτε μέσα από τα δικά του κείμενα. Θυμάμαι πάντα με πολύ συγκίνηση τη συνεργασία μας στην επιμέλεια του τόμου που αφορούσε αυτό που ονομάζουμε σύντομη μεταπολίτευση, την περίοδο 1974-1975, και θυμάμαι πάντα τα πολύ έντονα ιστορικά του ερωτήματα. Παρά τη σταθερή του σχέση με την πολιτική επιστήμη, η εκτίμησή μου είναι ότι σταδιακά ο Ηλίας Νικολακόπουλος στρεφόταν όλο και περισσότερο προς την ιστορία. Με έναν τρόπο όμως που εκκινούσε από ένα γνήσιο ενδιαφέρον. Το ενδιαφέρον του, η σχέση με το παρελθόν δεν ήταν ένας αυτοσκοπός ή μια ιστοριοδηφική αναζήτηση. Ο Ηλίας Νικολακόπουλος προσπαθούσε να κατανοήσει το σήμερα μέσα από το χθες, να φτιάξει τις γέφυρες ανάμεσα σε αυτό που είχε φύγει και σε αυτό που ερχόταν. Είναι ενδιαφέρον ότι ακριβώς όλη αυτή η αναζήτησή του όρου και η έννοια της καχεκτικής δημοκρατίας που φέρνει στο προσκήνιο κτλ. Δεν συνομιλούσε με μια κρίσιμη περίοδο. Την ίδια στιγμή όμως ήθελε να συγκροτήσει ένα σχήμα το οποίο θα εξηγούσε τη σημερινή συγκυρία. Η σχέση του Ηλία με την ιστορία ήταν μια σχέση, θα έλεγε κανείς, σχεδόν βουλημική. Αντιμετώπιζε τα αρχεία σαν μια πηγή για να ανακαλύψει συλλογικές, πολιτικές και ατομικές διαδρομές. Ήταν πάντα λάτρης του τεκμηρίου, λάτρης της πληροφορίας που θα μπορούσε να έρθει να δοθεί και να μπορέσει να του επιτρέψει να συγκροτήσει ένα ευρύ δίκτυο προσώπων και ρευμάτων, να κατανοήσει κάθε φορά τις διασταυρώσεις. Για όσους είχαμε συνεργαστεί μαζί του, αυτή η αναζήτηση, η συνεχής αναζήτηση ονομάτων, πληροφοριών, ειδικά όσον αφορά την πολιτική ιστορία, ήταν κάτι το μοναδικό. Ήταν σαν να έφτιαχνε το δικό του εικονοστάσι Αγίων, όπου οι Άγιοι ήταν υποψήφοι, πολιτευτές, βουλευτές, πρόσωπα που ενεπλάκησαν στην τοπική αυτοδιοίκηση. Ήταν η ανάγκη να ανασυγκροτήσει αυτό τον κόσμο. Ήταν μια ανάγκη ιστορική και παράλληλα μια ανάγκη προσωπική. Διαβάζοντας κανείς τη βιογραφία που έγραψε το τελευταίο συγκροτημένο έργο του Ηλία στις εκδόσεις του Ιδρύματος της Βουλής για τον Ηλία Ηλιού, ένα κείμενο το οποίο είναι πολλές φορές τρυφερό, θα έλεγα, απέναντι στον βιογραφούμενο, είναι σαφές για μένα ότι αποτελεί μια σπονδή στη γενιά του πατέρα του, σε μια γενιά που διέτρεξε, όπως σημείωνε ο ίδιος για τον Ηλία Ηλιού, ο Ηλίας Νικολακόπουλος για τον Ηλία Ηλιού, διέτρεξε τον 20ο αιώνα με αγωνιστικότητα και καρτερία. Αυτή η σύνδεση του προσωπικού με το πολιτικό, του επιστημονικού με το πολιτικό, νομίζω ότι αποτελεί ένα από τα κλειδιά για να κατανοήσουμε την παρουσία και τις μελέτες του Ηλία, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια. Έμοιαζε αυτή η ενασχόληση να συνδέεται με την προσωπική του διαδρομή, αλλά και με την ιστορία της οικογένειάς του, με την ιστορία των γονιών του. Θυμίζω ότι ο Ηλίας γεννιέται από γονείς εξόριστους και θα παραμείνει τα πρώτα χρόνια της ζωής του, το πρώτο μικρό διάστημα της ζωής του εξόριστο παιδί και ο ίδιος. Έτσι μοιάζει τα ενδιαφέροντά του, ειδικά την τελευταία περίοδο, να έρχονται να συνομιλήσουν με αυτή την προσωπική διαδρομή, είτε αυτό αφορούσε την ιστορία του Νίκου Πλουμπίδη, ο οποίος ήταν κουμπάρος στο γάμο των γονιών του, είτε την ιστορία των παράνομων οργανώσεων του Κομμουνιστικού Κόμματος. Θυμίζω ένα από τα τελευταία σημαντικότατα άρθρα του στο Αρχαιοτάξιο, στις οποίες συμμετείχε ο πατέρας του ως ηγετικός τέλεχος του αγώνα των δημοσίων υπαλλήλων στην κατοχή. Τα τελευταία χρόνια, και συνομιλώντας στα άσκη μαζί του,
είχε κανείς την αίσθηση ότι όλη αυτή η διαδικασία γινόταν μια διαδικασία, όπως έχει γράψει ωραία ο Κωστής ο Καρπόζηλος, ως μια διαρκή απόπειρα τακτοποίησης ενός εκκρεμούς εσωτερικού λογαριασμού. Αναφέρομαι στη σχέση του με την αριστερά, αλλά νομίζω ότι ο Άννα Παπαθανασίου θα μιλήσει πολύ καλύτερα, έχει πολύ περισσότερα από μένα γι' αυτό. Σκέφτομαι τον Ηλία Νικολακόπουλο ως παράδειγμα και ως υπόδειγμα της συγκρότησης ενός επιστήμονα μέσα στους μεταπολιτευτικούς καιρούς. Τη συγκρότηση δηλαδή ενός επιστήμονα που, ξεκινώντας από ένα άλλο πεδίο, στράφηκε προς την πολιτική επιστήμη και την ιστορία και σταδιακά βρέθηκε πολύ πιο κοντά, κατά τη γνώμη μου, στην ιστορία, μέσα από μια προσωπική διαδρομή η οποία συνομιλούσε με την πολιτική και παράλληλα υπάκουε σε ένα γενικότερο όραμα αλλαγής του κόσμου μέσα από κώδικες αξιοπρέπειας που το χαρακτήριζαν στην προσωπική του αλλά και στη δημόσια ζωή και μέσα από μια βαθιά ευαισθησία για τους γύρω του. Αισθάνομαι δυστυχώς πολλές φορές ότι αποχαιρετώντας και τον Ηλία αποχαιρετούμε έναν κόσμο και ανθρώπους οι οποίοι δύσκολα πια θα μπορούσαν να υπάρχουν σε αυτόν τον κόσμο της εξειδίκευσης και των κουτιών μέσα στους οποίους ο καθένας και η καθεμιά πολλές φορές μπαίνουμε στην επιστημονική μας ζωή. Νομίζω ότι αποτέλεσε ένα σπάνιο δείγμα ενός ελεύθερου πνεύματος που μπορούσε πολύ εύκολα να ταξιδέψει από τη χώρα των αριθμών στη χώρα της πολιτικής επιστήμης και της ιστορίας. Σας ευχαριστώ. Και εμείς σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Καραμανολάκη, και αντιλαμβανόμαστε όλοι και συμμεριζόμαστε στο βαθμό βέβαια που οι περισσότεροι από όσους βρισκόμαστε εδώ στην συνάντηση αυτή δεν συναντήσαμε τον Ηλία Νικολακόπουλο, ούτε συνεργαστήκαμε μαζί του. Αντιλαμβανόμαστε βέβαια τη συγκίνηση που σας διακατέχει και κομμάτι αυτής της συγκίνησης αισθανόμαστε όλοι ακριβώς για τον άνθρωπο αυτόν που όπως είπατε υπήρξε ένας από τους τελευταίους, ας το πω έτσι, πραγματικούς λόγιους, από την άποψη ότι μπορούσε ακριβώς να κινείται σε πολλά πεδία του επιστητού με μια ολιστική προσέγγιση χωρίς να αναζητά απλώς κάποια εξειδίκευση. Θα συνεχίσω διαβάζοντας από την εισαγωγή που υπάρχει στο βιβλίο του στην Καχεκτική Δημοκρατία την άποψη που έχει προτάξει πριν ξεκινήσει το δικό του κείμενο, την άποψη του Ζίγκφριντ, που λέει ότι σύμφωνα με την τρέχουσα άποψη οι εκλογές είναι ένας τομέας ασυναρτησίας και φαντασμαγορίας. Παρατηρώντας τες ταυτόχρονα από κοντά αλλά και από απόσταση, κατέληξα στο αντίθετο συμπέρασμα. Αν σύμφωνα με την έκφραση του Γκιότε, ακόμα και η κόλαση έχει τους νόμους της, γιατί η πολιτική να μην έχει τους δικούς της. Προφανώς εδώ βρισκόμαστε σε ένα ερευνητικό ερώτημα, το οποίο σίγουρα ο αείμνηστος Νικολακόπουλος φρόντισε να το δώσει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, να παρατηρήσει ακριβώς αυτή την σημασία που έχουν οι εκλογικές αναμετρήσεις, όχι μόνο στο επίπεδο κατανόηση συμπεριφοράς των ψηφοφόρων, αν θέλετε, και των πολιτικών, αλλά ταυτόχρονα σε ένα ευρύτατο κοινωνικό πεδίο, προκειμένου να κατανοήσει τελικά και την ιστορία, την προσπάθεια όλων μας να φτιάξουμε έναν κόσμο καλύτερο, τουλάχιστον αυτό επιδιώκουμε. Από εκεί και πέρα το πόσο το πετυχαίνουμε είναι κάτι διαφορετικό. Σας ευχαριστούμε θερμά. Προχωρούμε τώρα στην επόμενη ομιλία με βάση το δελτίο που έχουμε εκδώσει. Θα δώσουμε τον λόγο στον κύριο Ευάνθη Χατζηβασιλείου, ο οποίος θα μας μιλήσει για το θέμα της ομιλίας του. Είναι ο Ηλίας Νικολακόπουλος ως πολιτικός ιστορικός από την Καχεκτική Δημοκρατία στη βιογραφία του Ηλία Ηλιού. Υπενθυμίζω την ιδιότητά του καθηγητής ιστορίας του μεταπολεμικού κόσμου στη Φιλοσοφική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Είναι γενικός γραμματέας του Ιδρύματος της Βουλής και ίσως από την ιδιότητα που θα έπρεπε να ξεκινήσω, ένας από τους ανθρώπους που μας στηρίζει απόλυτα στο έργο μας και τον ευχαριστούμε θερμά. Κύριε Χατζηβασιλείου, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Μπουμπάρη. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πολύ τιμητική πρόσκληση να μιλήσω σήμερα σε αυτή την εκδήλωση για έναν άνθρωπο κορυφαίο και, όπως είπε ο Βαγγέλης ο Καραμανολάκης,
ίσως ένα από τα τελευταία πρόσωπα που έχουν αυτά τα χαρακτηριστικά σε μια πορεία των ανθρωπιστικών και κοινωνικών επιστημών άγριας εξειδίκευσης, που μπορεί να μας οδηγήσει και σε περίεργες ατραπούς. Επιτρέψτε μου έτσι να ξεκινήσω και εγώ με κάποιες προσωπικές παρατηρήσεις, κάποια έτσι αναφορά στην συνεργασία που είχαμε με τον Ηλία Νικολακόπουλο. Νομίζω έχει μεγάλη σημασία αυτό το βιωματικό στοιχείο, γιατί ήταν ένας άνθρωπος που απλόχερα προσέφερε και βοήθεια και συμβουλές και πολλές φορές και δίνοντας απλώς προσφέροντας την προοπτική του και τη μεθοδολογία του, βοηθούσε τους άλλους ανθρώπους. Θα μιλήσω κατά βάση για 2 μονογραφίες που είχε κάνει τα τελευταία 20 χρόνια ο Ηλίας Νικολακόπουλος. Βέβαια δεν είναι μόνο αυτό το έργο του, έτσι. Υπάρχει μια αρθρογραφία πάρα πολύ πλούσια, υπάρχουν πολλές επιμέλειες συλλογικών έργων στις οποίες έπαιξε καταλυτικό ρόλο. Επιτρέψτε μου απλώς να αναφέρω τις 2 επιμέλειες που έχει κάνει συλλογικών τόμων τελευταία μόλις στο Ίδρυμα της Βουλής. Το 2021 με δική του επιμέλεια και του κυρίου Λιριτζή εκδόθηκαν τα πρακτικά ενός συνεδρίου που είχε κάνει πιο πριν το Ίδρυμα για τον ελληνικό κοινοτισμό, την ιστορία και τις προοπτικές του. Και δυστυχώς όταν τον χάσαμε και μετά, εκδόθηκε και πάλι από το Ίδρυμα της Βουλής ένα, νομίζω θα είναι βιβλίο αναφοράς για την πολιτική εκπροσώπηση των προσφύγων, δηλαδή το πώς οι πρόσφυγες του 22 εντάσσονται μέσα στο ελληνικό πολιτικό σύστημα, με συνεπιμέλεια του κυρίου Σωτήρη Ριζά, του κυρίου Νίκου Ανδριώτη και του κυρίου Χρήστου Χριστίδη από το Ίδρυμα, ο οποίος είναι μαζί μας, παρακολουθεί την εκδήλωση από ό,τι έχω δει. Είναι λοιπόν καταλυτική η συμβολή του σε πολλά επίπεδα, αλλά εγώ θα ήθελα να εστιάσω περισσότερο στα 2 αυτά συνθετικά έργα, 2 μονογραφίες πολύ μεγάλης σημασίας, την Καχεκτική Δημοκρατία το 2001 και την βιογραφία του Ηλία Ηλιού το 2017. Επιτρέψτε μου να κάνω την παρατήρηση ότι και οι 2 αυτές μονογραφίες που δημοσίευσε τα τελευταία αυτόν καιρό έχουν δημοσιευθεί, έτσι επιτρέψτε μου να το πω, σε σειρές που διεύθυνε ο ίδιος. Δηλαδή στις εκδόσεις Πατάκη στη σειρά Νεότερη και Σύγχρονη Ιστορία, η Καχεκτική Δημοκρατία, και η βιογραφία του Ηλία Ηλιού στη σειρά των πολιτικών βιογραφιών που έως πρόσφατα είχα διευθύνει στο Ίδρυμα της Βουλής. Και η συνεργασία μας μαζί είχε ξεκινήσει από τη συμμετοχή του στον αντίστοιχο τόμο της ιστορίας του ελληνικού έθνους, τον τελευταίο, τον ΙΣΤΑΦ, που πήγαινε μέχρι το έτος 2000. Και εκεί είχε γράψει βασικά, θα έλεγα, ένα πρόπλασμα που τελικά εξελίχθηκε στην Καχεκτική Δημοκρατία. Είχα επομένως την ευκαιρία να δω πώς δουλεύει και να το δω από πάρα πολύ κοντά. Σκεφτείτε το 1999, το 98-99, όταν συνεργαζόμασταν στην ιστορία του ελληνικού έθνους, ήμουνα 32 ή 33 χρονών και πραγματικά ήταν μια ευκαιρία για μένα να μαθητεύσω στη μεθοδολογία του, και ήταν, και πρέπει να πω, μια εμπειρία που σε μεγάλο βαθμό καθόρισε και τον δικό μου τρόπο να προσεγγίζω αυτά τα θέματα. Ήταν, επιτρέψτε μου να το πω, έτσι αισθάνομαι εν πάση περιπτώσει, ήταν μια μεγάλη τιμή το ότι μου εμπιστεύτηκε αυτά τα 2 βιβλία, ίσως γιατί ήθελα να δει και τη δική μου προοπτική, την άποψη, να συζητήσει πολλά θέματα τα οποία πραγματευόταν. Πρέπει να πω ότι ο Ηλίας Νικολακόπουλος πάντα είχε αυτή την αίσθηση πως χαιρόταν να συνεργάζεται με ανθρώπους, χαιρόταν να συνεργάζεται και να διαφωνεί μαζί τους. Νομίζω ότι του άρεσε και η συνεργασία και η διαφωνία μας, όχι μόνο όταν είχαμε συνεργασίες ή προσωπικές συναντήσεις, είτε σε πανεπιστημιακούς χώρους, είτε στον περίφημο καφέ τον πρωινό που έπινε στην πλατεία στην Πλάκα, είτε λοιπόν βρισκόμασταν κατηδίαν, είτε παρουσιάζουμε μαζί δημοσίως. Νομίζω ότι
του άρεσε αυτή η τριβή, αυτή η διαφωνία, αυτή η καλώς νοούμενη αναμέτρηση πνευματικών δυνάμεων με τους άλλους ανθρώπους. Δηλαδή όταν παρουσιάζαμε δημοσίως μαζί έπεφταν συνήθως καρφιά εκατέρωθεν και το απολάμβωνε. Δηλαδή ίσως, επιτρέψτε μου να πω, μπορεί να ακουστεί λίγο, αλλά νομίζω ότι ίσως και να του άρεσε, ίσως και με μένα ειδικά, να ανταλλάσσει έτσι αυτού του είδους τα καρφιά. Και με τιμά αυτό το πράγμα βαθύτερα. Επιτρέψτε μου και εγώ να κάνω κάποιες παρατηρήσεις έτσι πιο πάλι στη μεθοδολογία του. Όπως δεν θα πω κάτι διαφορετικό από ό,τι είπε ο Βαγγέλης. Ο Νικολακόπουλος είναι πολιτικός επιστήμονας. Δεν είναι ιστορικός με τη στενή έννοια του όρου, αλλά οπωσδήποτε καθορίζει σε μεγάλο βαθμό τον τρόπο με τον οποίο αντιμετωπίζεται η πολιτική ιστορία από την επιστημονική κοινότητα. Είναι, δηλαδή, χωρίς να είναι ιστορικός με τη στενή έννοια του όρου, επηρεάζει πάρα πολύ την ανάπτυξη αυτού του συγκεκριμένου τομέα της ιστορίας. Δεν είναι περίεργο. Δηλαδή, συχνά πολιτικοί επιστήμονες αποδεικνύονται και κορυφαίοι ιστορικοί. Ας πούμε, ο Γιάννης Ιατρίδης, ο Χάρης ο Ψωμιάδης, ο Θεόδωρος Κουλμπής, επίσης ένας από τους καθηγητές μου. Αντιλαμβάνομαι ότι με τις αντιλήψεις που επικρατούν τις τελευταίες αρκετές δεκαετίες, η πολιτική επιστήμη και η πολιτική ιστορία αντιμετωπίζονται ως όχι μόνο ανώμοιες, αλλά πολλές φορές ως επιστήμες που έχουν και κάπως αντιθετικές μεθοδολογίες, με την έννοια ότι ο πολιτικός επιστήμονας συνήθως προσπαθεί να γενικεύσει, ενώ ο πολιτικός ιστορικός ενδιαφέρεται για το συγκεκριμένο ζήτημα. Αλλά παρά αυτή την φαινομενική αντίθεση των μεθοδολογιών, ίσως και επειδή και εγώ έτσι έχω σπουδάσει σε ένα πιο υβριδικό πνευματικό περιβάλλον, νομίζω ότι δεν είναι καθόλου ασύμβατες αυτές οι δύο ιδιότητες. Μπορεί να συνδεθεί δημιουργικά η μεθοδολογία της πολιτικής επιστήμης με την ιστορία. Και ο Νικολακόπουλος, τολμώ να πω ότι έκανε και ένα είδος μεταλαμπάδευσης στοιχείων της μεθοδολογίας της πολιτικής επιστήμης και της εκλογικής κοινωνιολογίας και στην πολιτική ιστορία. Δεν είναι δηλαδή κάτι το οποίο θα πρέπει να μας ξενίζει. Είναι κάτι το οποίο όταν γίνεται, όταν μπορεί να γίνει, και στην περίπτωση του ασφαλώς μπορούσε να γίνει, έχει και πάρα πολύ θετικά αποτελέσματα και για μας τους ιστορικούς. Επιτρέψτε μου έτσι να προχωρήσω στην καχεκτική δημοκρατία, να πω κάποια πράγματα ίσως να είναι λίγο αυτονόητα, τουλάχιστον στην αρχή, τα τρία επίπεδα στα οποία αναπτύσσεται το καθένα μέρος αυτού του βιβλίου, το καθένα κεφάλαιο. Το πρώτο επίπεδο είναι μια σύνοψη των πολιτικών εξελίξεων πριν φτάσουμε σε ένα συγκεκριμένο μεγάλο πολιτικό γεγονός που συνήθως είναι εκλογές. Μια συνοπτική παρουσίαση των πολιτικών εξελίξεων για να βοηθήσει τον αναγνώστη να παρακολουθήσει τις εξελίξεις και να δώσει το βασικό υπόβαθρο πάνω στο οποίο θα κριθούν οι εκλογές. Είναι πάρα πολύ ουσιαστικό αυτό. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, φίλες και φίλοι, να το κάνεις αυτό το πράγμα. Και είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί πρέπει να είναι συνοπτικό, αλλά πρέπει να είναι και συνολικό και ολοκληρωμένο. Πρέπει δηλαδή να αυτοπεριοριστεί ο συγγραφέας, στη συγκεκριμένη περίπτωση ο Νικολακόπουλος, ώστε να δώσει κάτι που και να βοηθάει τον αναγνώστη και να είναι επαρκές επιστημονικά. Σε αυτό το επίπεδο, στην προσέγγιση του, πάντοτε ασχολείται με το εκλογικό σύστημα. Ένας ειδικός της εκλογικής κοινωνιολογίας, ειδικά ο Ηλίας Νικολακόπουλος, γνωρίζει πάρα πολύ καλά ότι το εκλογικό σύστημα είναι ένας παράγοντας που όχι απλώς επηρεάζει τις εκλογές, σε μεγάλο βαθμό καθορίζει το αποτέλεσμά τους, αν μπορεί να καθορίσει ακόμη και το είδος των πολιτικών σχηματισμών που θα μετάσχουν σε αυτές τις εκλογές. Είναι φανερό ότι αν έχουμε, για να πάρω τα δύο πιο απλά παραδείγματα, όταν έχουμε ένα εκλογικό σύστημα απλής αναλογικής, μπορούν να μετέχουν πολλά διαφορετικά μικρά κόμματα. Έχουμε μια κατάτμιση δηλαδή της αντιπροσώπευσης. Όταν όμως έχουμε ένα πλειοψηφικό εκλογικό σύστημα, τότε, επειδή είναι πάρα πολύ δύσκολο σε μικρά κόμματα να πλειοψηφίσουν σε μια συγκεκριμένη εκλογική περιφέρεια, τότε υπάρχει μια τάση για συνένωση
των πολιτικών σχηματισμών σε μεγάλους εκλογικούς συνασπισμούς. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ κρίσιμο στοιχείο. Η επιρροή του εκλογικού συστήματος στην ίδια την διαμόρφωση του εκλογικού αποτελέσματος και του εκλογικού τοπίου, στο οποίο πάντοτε επέμβει. Αυτό είναι το πρώτο επίπεδο. Το δεύτερο επίπεδο είναι το εκλογικό γεγονός, δηλαδή τα αποτελέσματα, καταρχήν σε πανελλαδικό επίπεδο, με μια πολύ σοβαρή και πολύ ουσιαστική αποτίμηση του τι σημαίνουν αυτά τα εκλογικά αποτελέσματα. Και υπάρχει και ένα ακόμα κομμάτι, εγώ το βρίσκω πραγματικά πολύ δημιουργικό, που είναι η ανάλυση του εκλογικού αποτελέσματος ανακόμμα, αναπεριφέρεια και ίσως και πολλές φορές με έντονες αναφορές και στην εκλογική συμπεριφορά κοινωνικών ομάδων. Είναι αποτίμηση δηλαδή με πηγές που για τον ιστορικό μπορεί να θεωρούνται κάπως εναλλακτικές, αλλά είναι πολύτιμες. Δεν μπορώ εγώ με την μεθοδολογία του ιστορικού να προσεγγίσω με τον τρόπο του Νικολακόπουλου, δεν μπορώ εύκολα πάντως να το κάνω, δεν μπορώ να διαχειριστώ αυτού του είδους την πληροφορία και τις πηγές, και γι' αυτόν τον λόγο θεωρώ ιδιαίτερα σημαντική αυτή τη συνεισφορά του, αυτό το τρίτο κομμάτι, το οποίο είναι και παρουσίαση πραγματολογικών δεδομένων, αλλά και αποτίμηση και σύνθεσή τους, ώστε να μπορέσουμε να έχουμε μια πραγματικά συνολική εικόνα. Είναι λοιπόν βασισμένο σε μεγάλο βαθμό στην εκλογική κοινωνιολογία, ένα αντικείμενο το οποίο υπηρετούσε, είναι μια νέα προσέγγιση, έχει πάρα πολύ καλή γνώση της βιβλιογραφίας, εξαιρετική γνώση της βιβλιογραφίας, έχει κάνει εξαντλητική έρευνα στον τύπο και στο πρώτο κομμάτι, στο οποίο περιγράφει το πολιτικό σκηνικό στο δρόμο προς τις εκλογές, αλλά και για τις εκλογές και την αποτίμησή τους, και πολλές φορές έχει κάνει έρευνα ακόμη και σε διπλωματικά αρχεία, επικουρικά και συμπληρωματικά ίσως, αλλά μερικές φορές είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Έχουμε λοιπόν ένα συνδυασμό πηγών εκλογικής κοινωνιολογίας και ιστορικών από έναν άνθρωπο με βασικές σπουδές μαθηματικών. Έτσι. Η έμφαση όμως νομίζω μπορεί ένας πολιτικός επιστήμονας ή ένας ειδικός άλλης επιστήμης να διαφωνήσει, αλλά η έμφαση είναι η πολιτική ιστορία. Το τελικό αποτέλεσμα είναι ένα βιβλίο αναφοράς πολιτικής ιστορίας. Μπορούσα να πω μάλιστα ότι αυτό είναι κατεξοχήν, καλύπτει τις προϋποθέσεις πραγματικά του ορισμού του βιβλίου αναφοράς, διότι όλοι ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή συμφωνείς δεν συμφωνείς με τις προσεγγίσεις του Νικολακόπουλου, είναι αδύνατον να γράψεις βιβλίο για την ελληνική πολιτική ιστορία μετά το 1946 έως το 1967 χωρίς να χρησιμοποιήσεις αυτό το βιβλίο. Είναι κατεξοχήν ο ορισμός του βιβλίου αναφοράς. Τώρα, κοιτάξτε, η Καχεκτική Δημοκράτια, όπως και τα άλλα έργα του Νικολακόπουλου, είναι ένα βιβλίο γραμμένο από έναν διανοούμενο που βρίσκεται στον ευρύτερο χώρο της αριστεράς. Δεν υπάρχει αμφιβολία, όταν το διαβάζεις, το βλέπεις, το καταλαβαίνεις. Μάλιστα, μπορώ να πω ότι ο Νικολακόπουλος, έχοντας μία έντονη αίσθηση της εντιμότητας που πρέπει να έχει ένας επιστήμονας, όχι απλώς δεν το αποκρύπτει, το αφήνει να εννοηθεί, ώστε ο αναγνώστης να καταλαβαίνει την δική του προοπτική και να μπορεί να ελέγξει καλύτερα και τους συλλογισμούς του. Είναι μια μεγάλη ένδειξη εντιμότητας. Δεν είναι όμως, νομίζω, η Καχεκτική Δημοκρατία μια, επιτρέψτε μου να χρησιμοποιήσω τη φράση, αριστερή εκδοχή της εκλογικής ιστορίας. Ο ίδιος ήθελε να μην είναι μόνον αυτό. Είναι μια γενικά αποδεκτή μεθοδολογία, ένα βιβλίο αναφοράς το οποίο είναι υποχρεωμένοι όλοι να το χρησιμοποιήσουν, διαφορετικά δεν μπορούν να έχουν μια σοβαρή πραγμάτευση της πολιτικής ιστορίας. Θα αναφερθώ και πάλι σε αυτό. Δεν πάβει να είναι αυτός που είναι, το λέει εγώ είμαι αυτός, αλλά αυτό το πράγμα δεν τον αποτρέπει από το να απευθυνθεί με όρους αυστηρά επιστημονικούς και σε ένα ευρύτερο κοινό. Είναι, νομίζω, μια γενικά αποδεκτή μεθοδολογία. Και αυτό το βιβλίο, έτσι επιτρέψτε μου να πω, έχει αλλάξει τον τρόπο με τον οποίο προσεγγίζει το αντικείμενό της η ελληνική πολιτική ιστορία. Είναι μοναδικό φαινόμενο, νομίζω. Δεν υπάρχει, δεν ξέρω να υπάρχει άλλο τέτοιο προηγούμενο παρόμοιο έργου στη διεθνή βιβλιογραφία
έχω μια επαφή με τις ιστορικές σπουδές στη Βρετανία. Δεν σκέφτεται έτσι η αγγλική πολιτική ιστορία. Εκεί είναι σπασμένα τα πράγματα. Κάνεις ιστορία διεθνών σχέσεων, κάνεις πολιτική επιστήμη για τα ιστορικά ζητήματα. Και δεν σκέφτεται έτσι η βρετανική πολιτική ιστορία, είμαι απόλυτα βέβαιος, διότι δεν είχε αυτή έναν Ηλία Νικολακόπουλο να κάνει αυτή τη σύνθεση. Τώρα, να προχωρήσω στην βιογραφία του Ηλία Ηλιού, επίσης συμφωνώντας με τον Βαγγέλη Καραμανολάκη, γοητεύτηκε από αυτό το θέμα. Πρέπει να σας πω ότι είναι κάτι που ήθελε να κάνει. Το ήθελε πάρα πολύ να το γράψει. Ως διευθυντής της σειράς των βιογραφιών πρέπει να σας πω, πολύ συχνά πριν γίνει μια απόφαση για το ποιες βιογραφίες θα γραφτούν, τον συμβουλευόμουν. Ήταν πάντα χρήσιμη η συζήτηση μαζί του για το πώς θα πρέπει να κινηθούμε. Και ομολογώ ότι έτσι το είχα ελπίδα ότι θα ήθελα να το κάνει και ο ίδιος θέλησε να το κάνει κατά τη διάρκεια αυτών των προκαταρκτικών διαβουλεύσεων. Το είπε πολύ καλά ο Βαγγέλης, είναι ένα τρυφερό κείμενο, σωστά, αυτό είναι. Είναι ένα είδος, ας μου επιτρέψετε να πω, επιστροφής στη νεότητά. Ένα είδος μελαγχολικής αναζήτησης μιας παλιότερης εποχής, ίσως πιο απλής, ακόμη και ο ίδιος ίσως να το βλέπει έτσι. Επιστροφή στη νεότητά του, επιστροφή σε έναν τόπο. Και γι' αυτό το λόγο είναι τρυφερό. Δεν είναι μόνο, κατά τη γνώμη μου, ένα είδος απλού νοσταλγισμού. Δεν είναι μόνο η μνήμη των γονέων του, είναι η μνήμη και της δικής του νεότητας. Σε όλους μας συμβαίνει, δηλαδή σε άλλους συμβαίνει για έναν τόπο, για να γράψουν για την πατρίδα τους. Νομίζω ότι εδώ το λέει αμέσως, το δείχνει, ότι για αυτόν ο τόπος της επιστροφής ήταν αυτή η πρώιμη μεταπολεμική αριστερά. Και είναι κάτι πολύ όμορφο και δεν υπάρχει και τίποτα το αντιφατικό στο να υπάρχει αυτή η βιωματική διάσταση, εφόσον, όπως κάνει ο ίδιος, εφόσον ο συγγραφέας, έχοντας τέτοιου είδους αφετηρίες, παραμένει επιστήμονας. Δηλαδή γράφει με βάση τις πηγές και αποτιμώντας με σωστή επιστημονική μεθοδολογία, όπως είναι ακριβώς η περίπτωση του Νικολακόπουλου. Πιστεύω και πάλι ότι δεν ήθελε να δώσει μόνο μία αριστερή ερμηνεία του Ηλίου, που είναι απόλυτα θεμιτό και να τη δώσει, έτσι. Ήθελε να ερμηνεύσει το πρόσωπο στην εποχή του. Δεν ήθελε να τον εκπροσωπήσει, ήθελε να τον μελετήσει. Το οποίο επίσης είναι ένα βασικό στοιχείο μεθοδολογίας και τελικά οδηγεί και σε ένα ευρύτερο έργο, ευρύτερα αποδεκτό και απόλυτα χρήσιμο για την πολιτική ιστορία. Χώρια που εδώ υπάρχει και κάτι ακόμα, ότι πρόκειται για μια βιογραφία ενός ανθρώπου, ενός ατόμου, ο οποίος είναι από το χώρο της αριστεράς. Έτσι. Δεν είναι πολύ συνηθισμένο ακόμα, δηλαδή θα έλεγα στην ελληνική βιβλιογραφία λιγότερο, ίσως και στη διεθνή βιβλιογραφία. Για να φτάσω έτσι να ολοκληρώσω κάπως την παρατήρησή μου, υπάρχουν πολλά σημεία συνάντησης του Νικολακόπουλου με την κοινότητα των ιστορικών. Ένα ευρύ πεδίο, μια ευρεία οπτική, το ανέφερε ο Βαγγέλης. Δεν θα έχουμε πολλούς τέτοιους ανθρώπους στο μέλλον. Η υπέρμετρη, άγρια εξειδίκευση φοβούμαι ότι θα οδηγήσει σε ένα είδος αυτοαναφορικότητας στις ιστορικές σπουδές διεθνώς. Δηλαδή θα είμαστε ειδικοί ή θα είναι οι επόμενες γενιές όλο και περισσότερο, ο καθένας από αυτούς θα είναι ειδικός σε ένα πολύ συγκεκριμένο μικρό θέμα, το οποίο θα αφορά πάρα πολύ μικρή περίοδο. Ο Νικολακόπουλος είχε αυτή τη μεγάλη οπτική. Και αυτό του επέτρεπε, ακριβώς για αυτό το λόγο, του επέτρεπε να έχει σχηματίσει μια μεγάλη πνευματική περιουσία και να κάνει αποτιμήσεις, να κάνει μεγάλες ερμηνείες. Η έμφαση στο γεγονός είναι το άλλο σημείο της συνάντησης. Έχει μεγάλη σημασία. Είναι, εντάξει, υπηρετεί την πολιτική επιστήμη. Η πολιτική επιστήμη θέλει να κάνει γενικεύσεις, αλλά ο ίδιος δίνει έμφαση στο γεγονός. Αντιλαμβάνεται τη μοναδικότητα του γεγονότος, χωρίς να πάψει να είναι πολιτικός επιστήμονας. Και ακριβώς αυτό το πεδίο είναι κάτι το οποίο το εκτίμησα, το σεβάστηκα, το αγάπησα από την πρώτη στιγμή που συναντηθήκαμε. Αυτή η εμφανής αγωνία του να μην κάνει πραγματολογικό λάθος. Δεν ανεχόταν.
την ιδέα ότι θα μπορούσε να κάνει πραγματολογικό λάθος. Γι' αυτό το λόγο έψαχνε, γι' αυτό το λόγο ήθελε να συζητάει με άλλους ανθρώπους για να παίρνει πληροφορία, για να έχει ακόμη και ένα είδος ελέγχου του τι έχει γράψει. Αυτή η αναζήτηση των ατόμων που έλεγε ο Βαγγέλης των ονομάτων, αυτό μάλιστα έφερνε και άλλα παράπλευρα πολύ θετικά αποτελέσματα. Ας πούμε, στον τόμο του Ιδρύματος της Βουλής για την πολιτική εκπροσώπηση των προσφύγων, με δική του πρωτοβουλία εντάχθηκε ως παράρτημα, αλλά είναι πολύτιμο, ένας κατάλογος προσφύγων βουλευτών. Ένα ευρετήριο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ χρήσιμο ερευνητικό εργαλείο. Και καταλαβαίνετε τι δουλειά ήθελε αυτό το πράγμα. Την οποία με τον πρόσωπο που ανέλαβε να συντάξει αυτό το κατάλογο, ο ίδιος καθόταν και κοιτούσε να είναι όσο το δυνατόν ακριβέστερο και όσο το δυνατόν πληρέστερο. Εδώ νομίζω ότι είναι ένα βασικό σημείο συνάντησης, δηλαδή η αγωνία αυτή να αποφύγει το πραγματολογικό λάθος. Δεν ήθελε ο Νικολακόπουλος να έρθει μετά από 5-10 χρόνια ένας νεαρός και να κάνει το όνομά του παίζοντας με την ιδέα ότι ο Νικολακόπουλος έχει κάνει ένα λάθος, και αυτό το σέβομαι απόλυτα. Είναι κάτι το οποίο τον οδηγούσε στο να σχηματίζει το ακριβές υπόβαθρο για να βάλει μετά να προτείνει μετά την ερμηνεία. Και εδώ είναι, νομίζω, ίσως το σημαντικότερο σημείο συνάντησης. Το να συμφωνεί κανείς στη μεθοδολογία είναι μεγάλο πράγμα, φίλες και φίλοι. Στη σημασία του γεγονότος, στη σημασία της ακρίβειας. Αν συμφωνείς με αυτό, έστω και αν διαφωνήσεις, που είναι λογικό δύο άνθρωποι να διαφωνήσουν σε μια τελική ερμηνεία, είναι λιγότερο σημαντικό. Πραγματικά, δηλαδή, μιλάς την ίδια γλώσσα τελικά με αυτόν τον άνθρωπο. Ανήκεις σε μια ομάδα που συνεργάζεται σε τελική ανάλυση. Είναι όμορφο πράγμα αυτό το στοιχείο, φίλες και φίλοι. Υπήρχε πάρα πολύ έντονα στον Ηλία Νικολακόπουλο. Πρέπει να μου πω ότι μου λείπει ήδη. Είναι κάτι που το κάνουμε, αυτή η βασική συνάντηση, πνευματική συνάντηση. Φυσικά υπάρχει και με άλλους ανθρώπους, με μια μεγάλη ομάδα ιστορικών. Επιτρέψτε μου να πω, με τον Βαγγέλη και με την Ιωάννα κατεξοχήν, εγώ το αισθάνομαι έτσι. Αλλά οπωσδήποτε είναι μια παρουσία που λείπει και θα λείψει, νομίζω, πάρα πολύ και με επώδυνο τρόπο και από την ελληνική επιστήμη και στα επόμενα χρόνια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Πρόεδρε. Έφυγα λίγο από το χρόνο, αλλά ήταν μια ευκαιρία να αναφερθούμε σε σημαντικά πράγματα. Και εμείς ευχαριστούμε θερμά. Δεν υπάρχει ζήτημα χρονικού περιορισμού, για όνομα του Θεού, σε μια τέτοια διαδικασία. Να τονίσω, να διαβάσω κάτι από την Καχεκτική Δημοκρατία, συγκεκριμένα από τη σελίδα 204, κάτι που νομίζω ότι επιβεβαιώνει αυτό που είπε ο κύριος Χατζηβασιλείου για την προσπάθεια του αείμνηστου Νικολακόπουλου να εκφράζει, ανεξάρτητα από την προσωπική του ίσως άποψη και τα λοιπά, να προσπαθεί να βρεθεί ακριβώς εκεί που έπρεπε να είναι από την άποψη της ετοιμότητας. Αναφέρομαι, το απόσπασμα είναι από καθώς ερμηνεύει το αποτέλεσμα των εκλογών του 1956, κάποιας εκλογικής διαδικασίας γνωστή σε όλους μας, και λέει λοιπόν κάποια στιγμούλα ότι ανεξάρτητα από την στερευλωτική λειτουργία του εκλογικού νόμου που προσέφερε στην ΕΡΕ την κοινοβουλευτική πλειοψηφία, η επιτυχία της οφειλόταν πρώτα απ' όλα στο γεγονός ότι διατήρησε ανέπαφη την εκλογική επιρροή που είχε διαμορφώσει ο ελληνικός συναγερμός παρά τις αποχωρήσεις σημαντικών στελεχών του, γεγονός που μπορούσε να θεωρηθεί ως μία έστω και εκ των υστέρων δικαιολόγηση της βασιλικής επιλογής που έγινε τον Οκτώβριο του 1955. Δηλαδή, ανεξάρτητα από το γεγονός ότι θεωρεί ότι στις εκλογές αυτές είχαμε το φαινόμενο το κόμμα που συγκέντρωσε λιγότερο ποσοστό και ψήφους δηλαδή είχαμε την ΕΡΕ δεύτερη και τη Δημοκρατική Ένωση πρώτη, το εκλογικό σύστημα έδωσε στην ΕΡΕ μια άνετη κοινοβουλευτική πλειοψηφία. Παρόλα αυτά λέει ότι αυτό δεν οφειλόταν τελικά μόνο στον εκλογικό νόμο του 1955, νομίζω Δεκέμβριο ότι ψηφίστηκε αν θυμάμαι καλά, αλλά κυρίως το γεγονός ότι μπόρεσε ένα καινούριο κόμμα να διατηρήσει ουσιαστικά την εκλογική επιρροή που είχε ο προκάτοχός του, ελληνικός συναγερμός κτλ. Δεν θα επεκταθώ περισσότερο τώρα σε αυτά, που ίσως μπορούμε να τα δούμε στην συζήτηση.
Λαμβάνει λοιπόν το λόγο τώρα η κυρία Ιωάννα Παπαθανασίου, η οποία, όπως είπα, είναι ιστορικός και διευθύντρια ερευνών του Εθνικού Κέντρου Κοινωνικών Ερευνών, στο οποίο από το 1975 στο 1996 εργάστηκε ο αείμνηστος Νικολακόπουλος. Το θέμα της ομιλίας της είναι η ανάδειξη της ιστορίας της αριστεράς από τον Ηλία Νικολακόπουλο. Κυρία Παπαθανασίου, σας ευχαριστούμε θερμά που βρίσκεστε μαζί και υποδεχτήκατε την πρόσκληση. Χτυπάνε και τα τηλέφωνα κάποιες ώρες, συμβαίνουν αυτά. Λοιπόν, έχετε το λόγο. Όχι, δεν υπάρχει πρόβλημα, αυτά στα ζωντανά προγράμματα γίνονται. Έχετε το λόγο, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Καλησπέρα σας λοιπόν και σας ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου για την ωραία πρωτοβουλία και για την πρόσκληση. Παίρνω τη σκητάλη από τους φίλους προλαλήσαντες. Μετά από όσα σημαντικά ακούσαμε στα οποία διασταυρωνόμαστε, εγώ θα σταθώ περισσότερο στη σχέση του Ηλία με την αριστερά και στη συμβολή του στη μελέτη της ιστορίας της. Δεν σας κρύβω, αισθάνομαι λίγο περίεργα σήμερα. Ξέρετε και εσείς οι εκπαιδευτικοί το νιώθετε περισσότερο από όλους και από όλες μας, όσο και αν είναι χρήσιμες και αποτελεσματικές αυτές οι διαδικτυακές συνευρέσεις που μας κληροδότησε ο κορονοϊός και όχι μόνο, παραμένουν δυστυχώς ψυχρές και απόμακρες. Και παρά τη μεγάλη προσπάθεια, εν προκειμένου τη δικιά σας των διοργανωτών να μας φέρουν πιο κοντά, η απόσταση και η απόσπαση εμφυλοχωρούν δίπλα στη μοναξιά της οθόνης και στα απρόβλεπτα μιας προβληματικής συχνά σύνδεσης. Τέλος πάντων, θέλοντας να νιώσουμε πιο ανθρώπινα, πιο κοντά, θα ήθελα να ξεκινήσω την ομιλία μου με ένα ανέκδοτο που ο Κωνσταντίνος Τσουκαλάς, ένας διανοούμενος, ο οποίος δεν χρειάζεται νομίζω ιδιαίτερες συστάσεις, αρέσκεται να επαναφέρει όταν η συζήτηση έρχεται στις διαδρομές της κοινωνικής έρευνας στη χώρα μας. Ξέρετε, λέει ο Τσουκαλάς, η κοινωνική έρευνα στην Ελλάδα ξεκίνησε στην Αθήνα με ένα ΚΚΕ, που βέβαια δεν ήταν το παράνομο ακόμα τη δεκαετία του 60 Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος, αλλά το Κέντρο Κοινωνικών Επιστημών Αθηνών, και συνεχίζει και στη μεταπολίτευση πια, αφού το ΚΚΕ νομιμοποιήθηκε, συνεχίσαμε πιο επαναστατικά, ως ΕΚΕ. Κάνοντας αυτό το λογοπαίγνιο, ανάμεσα στα αρκτικόλεξα του Εθνικού Κέντρου Κοινωνικών Ερευνών και του Επαναστατικού Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, ο Τσουκαλάς δεν εφιολογεί απλά και ευρηματικά, υπενήσεται και μια αλήθεια. Ομολογεί δηλαδή την ενυπάρχουσα και αλληλοτροφοδοτούμενη σχέση της αριστερής ανανεωτικής σκέψης με τις κοινωνικές επιστήμες και υπενθυμίζει εμέσως τον διωγμό που υπέστη στη δικτατορία το Κέντρο Κοινωνικών Επιστημών και οι συνεργάτες του και τις απειλές τις οποίες αντιμετώπισε αρκετές φορές στη μεταπολίτευση από συντηρητικές κυβερνήσεις ο διάδοχος του φορέας, το Εθνικό Κέντρο Κοινωνικών Ερευνών. Ο Τσουκαλάς γνώρισε το κέντρο και στις δύο φάσεις του. Έκανε τα πρώτα του ερευνητικά βήματα στο ΚΚΕ ως επιστημονικός συνεργάτης από το 1963 στο 1967 για να επιστρέψει ως επιστημονικός διευθυντής του ΕΚΕ τη χρηστή για την κοινωνική έρευνα δεκαετία του 80 και αργότερα σε μια καμπή της ιστορίας του έγινε πρόεδρος. Αρκετά χρόνια νεότερος ο Νικολακόπουλος συνδέθηκε με το ΕΚΕ τον Οκτώβριο του 1975 με πρόταση του Βασίλη Φίλια, ενός ακόμα διοχθέντος από τη δικτατορία, επιστημονικού συνεργάτιου του ΚΚΕ, ο οποίος είχε αναλάβει στη μεταπολίτευση καθήκοντα επιστημονικού διευθυντή στο ΕΚΕ. Μέλος της πρώτης μεταπολιτευτικής γενιάς ερευνητών και ερευνητριών του κέντρου, ο Νικολακόπουλος δεν έφτασε τότε από το Παρίσι στην οδό Σοφοκλέους ως ένας ιδραίος στη Λάρισα. Η μαθηματική παιδεία που είχε αποκτήσει στη Λοζάνη ως φοιτητής, πολιτικός φυγάς στα χρόνια της δικτατορίας, είχε διευρυνθεί στη Γαλλική πρωτεύουσα με 2 μεταπτυχιακούς τίτλους στη θεωρία των πιθανοτήτων, αλλά και στα εφαρμοσμένα μαθηματικά στις κοινωνικές επιστήμες. Το κλίμα μιας εποχής, στον απόϊχο του Μάη του 1968, και οι αναζητήσεις των Ελλήνων φοιτητών και διανοουμένων του αντιδικτατορικού αγώνα στο εξωτερικό και ιδιαίτερα στο Παρίσι,
δεν επαρκούν ίσως για να εξηγήσουν αυτή την αλλαγή κατεύθυνση στα επιστημονικά του ενδιαφέροντα, που πιστεύω ότι υπαγορεύτηκε εξίσου από τη βαθιά κοινωνική ευαισθησία και τις αριστερές πεποιθήσεις του. Γιατί ο Ηλίας Νικολακόπουλος, όπως ήδη υπόθηκε, γεννήθηκε αριστερός και τη βιωματική σχέση με την αριστερά και τις αντιφάσεις της την καλλιέργησε μέσα από τις περιπέτειες των γονιών του και των δικών τους ανθρώπων, πολύ πριν ο ίδιος αποφασίσει να ενταχθεί το 1965 στους Λαμπράκηδες και πριν διασταυρωθεί στα χρόνια του εξωτερικού με τις θέσεις της Νέας Αριστεράς. Έφτασε έτσι το 1975 στο ΕΚΕ τη φωλιά των κομμουνιστών, όπως τα χαρακτηριζόταν από συντηρητικούς κύκλους, με τις δικές του πολιτικές περγαμηνές. Έφτασε σε μια στιγμή που το κέντρο ταλανιζόταν από τις οδύνες της αποχουντοποίησης, αλλά και τον αυταρχισμό της μεταβατικής ηγεσίας του. Και χωρίς να έχει καμία ανάγκη επίδειξης μιας υπερφύαλης ή όψιμης αριστεροσύνης, έπαιξε με το χαρακτήρα του και τη στάση του ρόλο καθοριστικό τόσο στην εξισορρόπηση των εσωτερικών εντάσεων και στη διαμόρφωση της νέας φυσιογνωμίας του ΕΚΕ, όσο κυρίως στην ανάδειξη τη δεκαετία του 80 του επιστημονικού πεδίου της εκλογικής κοινωνιολογίας, που τότε ήταν πρακτικά άγνωστο στη χώρα μας. Επίμονος και συστηματικός ερευνητής, με την ευφυΐα και τη διαισθητικότητα που από την αρχή τον χαρακτήρισαν, ο Νικολακόπουλος ενέταξε νωρίς τα ερευνητικά του ενδιαφέροντα την υπόθεση της αριστεράς και την ιστορία της, για να την μελετήσει όχι μόνο ως πολιτική δύναμη εγγεγραμμένη στην εκάστοτε εκλογική και πολιτική συγκυρία, δηλαδή μέσα από τις εκλογές, αλλά και για να αναψηλοφήσει τις διαδρομές της στο παρελθόν. Δεν είναι τυχαίο ότι ανάμεσα στις πρώτες του δημοσιεύσεις για τις εκλογές του 1977 και τον εκλογικό Άτλαντα του 1981, μεσολαβεί η σημαντική συμβολή που δημοσιεύει από κοινού με τον Μπάμπη Γεωργαντίδη το 1979 στην επιθεώρηση του ΕΚΕ για την εξέλιξη της εκλογικής δύναμης του ΚΚΕ στο Μεσοπόλεμο. Προϊόν συστηματικής αρχαιακής έρευνας, κάτι που δεν συνηθίζεται στον χώρο των πολιτικών επιστημών ακόμα και στις μέρες μας, το άρθρο ανασκευάζει τις ανακριβείς και αντιφατικές πληροφορίες για την εκλογική απήχηση του ΚΚΕ στις πολλαπλές εκλογικές αναμετρήσεις του Μεσοπολέμου και ανασκευάζει τα σφάλματα σε εθνικό και τοπικό επίπεδο πριν διερευνήσει τη γεωγραφική κατανομή της κομμουνιστικής ψήφου. Στον τόνο μιας αριστερής σκεπτόμενης συλλογικότητας που άνθησε στο ΕΚΕ με βασικό εμψυχωτή το τότε επιστημονικό διευθυντή Κωνσταντίνο Τσουκαλά, με τον οποίο θα συνδεθεί με μια σταθερή σχέση ζωής από τότε, ο Νικολακόπουλος ξαναγυρνά στην ιστορία για την εκπόνηση της διατριβής του, της διδακτορικής του διατριβής που θα την υποστήριζε το 1984 στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Η διατριβή αυτή, που εκδόθηκε από το ΕΚΕ το 1985 ως βιβλίο με τίτλο «Κόμματα και βουλευτικές εκλογές στην Ελλάδα 1946-1967, η εκλογική γεωγραφία των πολιτικών δυνάμεων», χαρακτηρίστηκε στο σύνολό της, ανοίγω εισαγωγικά, πολύτιμη συμβολή στην επιστημονική έρευνα και βασικό έργο για την κατανόηση όχι μόνο της μεταπολεμικής περίοδου, αλλά και της γενικότερης πολιτικής ιστορίας του νεοελληνικού κράτους. Στο ίδιο πλαίσιο, η επιμέρους συνεισφορά του στην ιστορία της αριστεράς συνίσταται στον πλέον έγκυρο προσεγγιστικό απολογισμό της αποχής του πολιτικού συνασπισμού του ΕΑΜ από τις πρώτες μεταπολεμικές κοινοβουλευτικές εκλογές της 31ης Μαρτίου του 1946. Αξιοποιώντας τα μεθοδολογικά εργαλεία της επιστήμης του και δισεύρετες για την εποχή αρχαιακές πηγές, ο Νικολακόπουλος έδειξε ότι η αποχή των αριστερών ήταν κατά πολύ μεγαλύτερη από το επίσημο 9,3, αλλά και από την πλειοψηφική δύναμη στην οποία επέμενε το ΚΚΕ και οι αμικοί εταίροι του. Στο ίδιο έργο, η συνεισφορά συνίσταται επίσης στην πρώτη συστηματική αποτύπωση της αριστερής ψήφου και της δυναμικής στα χρόνια της πόλωσης μεταξύ δεξιάς και αριστεράς, που έφερε ο εμφύλιος πόλεμος και μέχρι την άνοδο της Ένωσης Κέντρου στην εξουσία. Αν αυτά ήταν η αρχή, η μέριμνα για την αριστερά και την ιστορία της συνεχίστηκε ως ανάγκη
ακόμα και όταν ο κύκλος της ερευνητικής διαδρομής του στο ΕΚΕ έκλεινε τυπικά το 1996. Συνεχίστηκε μαζί με την μέριμνα για την έρευνα και τις μεθόδους της, στην εκλογική κοινωνιολογία και στην πολιτική ιστορία με την οποία συνομιλούσε πρακτικά ως ισότιμος εταίρων πλέον. Και αυτοί ήταν, όπως είπαμε ήδη, οι βασικοί άξονες πάνω στους οποίους είχε συγκροτήσει την επιστημονική του ταυτότητα. Και αυτή η σχέση με την ιστορία της αριστεράς διευρύνθηκε και μέσα από τα άσχη, από τη θέση του αντιπροέδρου και του προέδρου τους, μέχρι το θάνατό του. Στην πράξη, ο Ηλίας ξαναγύριζε κάθε φορά στην κρίσιμη για τον ίδιο περίοδο 1946-1967. Το έκανε με το εμβληματικό του έργο για την καχεκτική δημοκρατία το 2001, όπου η βαθιά μελέτη των πολιτικών δομών του αυταρχικού μετεμφυλιακού κράτους συμπληρώνεται με την ανάδειξη της δύστοκης συνύπαρξης των δύο πόλων εξουσίας του ΚΚΕ και της ΕΔΑ, αλλά και σε πιο εξειδικευμένες μελέτες του, όπως την πολιτική βιογραφία του Ηλία Ηλιού, για την οποία μίλησε ο Ευάνθης, ή στο άρθρο του στο Αρχαιοτάξιο, στο οποίο αναφέρθηκε και ο Βαγγέλης, για τις επαφές στην Ελλάδα των παράνομων κλιμακίων του ΚΚΕ από το εξωτερικό. Ο σεμνός αριστερός επιστήμονας που αφιερώθηκε στην έρευνα και την ανάλυση του κατεξοχήν θεσμού της αστικής δημοκρατίας, τις εκλογές, αναμετρήθηκε με τα βιώματά του και τις οικογενειακές επιλογές. Δεν μίλαγε άλλωστε γι' αυτά παρά σε ελάχιστους και αυτό σπάνια, σε στιγμές όπου η εγκύτητα έφερνε στην επιφάνεια μια εξομολογητική διάθεση. Δεν μίλαγε, αλλά και δεν τα αρνήθηκε. Πιστός στις αξίες του διαλόγου και της δημοκρατίας, παρέμεινε ενεργός στην υπόθεση μιας ριζοσπαστικής αριστεράς και συνέβαλε όσο λίγη στην ανάδειξη του πολιτισμού και της ιστορίας της. Ας μην το κρύβουμε, το ότι η ανασχόλησή του με την ιστορία της αριστεράς ήταν για τον ίδιο, μεταξύ άλλων, ένα ζήτημα διαχείρισης μιας προσωπικής του εκκρεμότητας, δεν αναιρεί το αυτονόητο. Ο Νικολακόπουλος έβγαλε με το έργο του την ιστορία της αριστεράς από το χρονοτμπούλαπο και την απομόνωση για να την ενσωματώσει ως ισότιμο αλλά και ιδιαίτερο πολιτικό παράγοντα στο ενιαίο αφήγημα της μεταπολεμικής ελληνικής πολιτικής ιστορίας. Το μεγάλο στοίχημα το κέρδισε και αυτό οφείλεται στο ότι με την οξυδέρκεια που τον χαρακτήρισε αντιλήφθηκε νωρίς ότι η μελέτη της ιστορίας της αριστεράς δεν προϋπόθεται μόνο την αποκατάστασή της από τις τρευλώσεις της συντηρητικής αλλά και της κομματικής ή καλύτερα των κομματικών ιστοριογραφιών, απαιτούσε πρωτίστως αναδρομή στο γεγονός, στις πρωτογενείς πηγές, στον εντοπισμό νέων πηγών, γραπτών και προφορικών και στη χρήση ασφαλών μεθοδολογικών εργαλείων. Στις έγκυρες και πολυεπίπεδες έρευνές του, δύο ακόμα στοιχεία έπαιξαν καθοριστικό ρόλο. Η αμφισβήτηση και ο σεβασμός. Στοιχεία που εκ πρώτης όψεως φαίνονται να οδηγούν σε αντίφαση, διαπλέκονται και ισορροπούν στις προσεγγίσεις του για την αριστερά. Χρυσή παρακαταθήκη της εποχής του και όσον αυτή του δίδαξε, η αμφισβήτηση απευθύνθηκε στους διάφορους ισμούς και στα θέσπατα, στη μονολυθικότητα, τα ψέματα και τα κατηγορώ της εκάστοτε κομματικής ηγεσίας. Γενναιόδωρο κληρονότημα της γενιάς των γονιών του μάλλον, ο σεβασμός, δείγμα ενός αριστερού πολιτικού πολιτισμού που επαγγέλθηκε το ΕΑΜ, ο σεβασμός πλαισίωσε σταθερά τον τρόπο με τον οποίο διαχειρίστηκε τους αγώνες και τις δοκιμασίες, το μεγαλείο των όλων των αφανών πρωταγωνιστών της ηττημένης αριστεράς που ήθελε να τους καταγράψει και να τους φέρει στο προσκήνιο. Ένα παράθεμα ανοίγω εισαγωγικά. Αν ιτηθήκαμε πολιτικά και στρατιωτικά, ως ένα μεγάλο σημείο έφταιγε το ίδιο το κίνημα. Όχι με τους λαθισμένους χειρισμούς του μόνο, αλλά και με τον αντιδημοκρατικό χαρακτήρα που καλλιεργούσε στους κόλπους του. Μας το μεταφέρει από το περίφημο άρθρο του Τάσου Λιβαδίτη «Η ποίηση της ήττας στην καχεκτική δημοκρατία». Η κριτική ματιά του διανοουμένου υπαγόρευσε μέχρι το τέλος και τις τάσεις του ως ενεργού αριστερού πολίτη. Ανήσυχος από τη διαπίστωσή του ότι, εισαγωγικά, από την άνοιξη του 2020 ο κοινωνικός ιστός έχει διαρρεγεί,
και εξασθενούν οι συλλογικότητες, κλείνουν, ο Νικολακόπουλος άσκησε κριτική και στο δικό του πολιτικό χώρο. Σε μία από τις τελευταίες συνεντεύξεις του στην εποχή, τόνιζε: «Δεν έχει ακόμα ο ΣΥΡΙΖΑ την αξιοπιστία να εκφράσει το αντικυβερνητικό ρεύμα ως εναλλακτική κυβερνητική πολιτική. Δεν έχει δηλαδή εμπεδώσει την εικόνα στην κοινωνία ότι θα ήταν καλύτερα να ήταν αυτό στην κυβέρνηση. Αυτή είναι η βασική του αδυναμία και αυτό διαπιστώνεται σε διάφορες δημοσκοπικές ερωτήσεις. Δεν έχει προχωρήσει σε μια πραγματική αυτοκριτική για την κυβερνητική του διαχείριση επί 4,5 χρόνια». Κλείνω τα εισαγωγικά και μαζί με αυτά και η ομιλία μου. Αυτά για τον διακριτικό, γενναιόδωρο, έντιμο και σπάνιο φίλο που λείπει σε όλους μας. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Θερμές ευχαριστίες και από εμάς, κυρία Παπαθανασίου, για την μεστή και γεμάτη συγκίνηση, βέβαια, όπως είναι αναμενόμενο να συμβαίνει κάτι τέτοιο, η εισήγησή σας. Υπενθυμίζω στους φίλους και τις φίλες που μας παρακολουθούν ότι μπορούν να συμπληρώνουν ερωτήσεις στο Q&A και αν έχουν τη δυνατότητα να γράφουν σε παρένθεση το όνομα του ομιλητή ή της ομιλήτριας που θέλουν να απαντήσει. Θα ήθελα, αν δεν έχουν αντίρρηση και οι ομιλητές, να κάνω και συνομιλητή μας τον κύριο Χρήστο Χριστίδη, ο οποίος έχει συνεργαστεί, βλέπω ότι είναι μέσα αυτή τη στιγμή και παρακολουθεί, οπότε να του δώσω τη δυνατότητα να είναι co-host, και αν θέλει ο αγαπητός φίλος να ανοίξει την κάμερά του, να μιλήσει κτλ. Πολύ ευχαρίστως, μέχρι να έχουμε κάποια πρώτη ερώτηση. Για όσους δεν τον γνωρίζουν, ο κύριος Χρήστος Χριστίδης είναι ιστορικός, διδάκτορας ιστορίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, και έχει γράψει ένα βιβλίο, όπως μας ανέφερε, έχουν συνεπεμβεληθεί με τον αείμνηστο Νικολακόπουλο, το βιβλίο αυτό που αφορούσε στην εκλογική συμπεριφορά των προσφύγων, και είναι και συγγραφέας, μεταξύ πολλών άλλων έργων, και της βιογραφίας του Γεωργίου Καρτάλη. Θα ήθελα λοιπόν, αν δεν είχε κάποια αντίρρηση ο κύριος Χριστίδης, αν μας ακούει, να πάρει το λόγο, να ξεκινήσει να πει και αυτός δύο πραγματάκια και στη συνέχεια να περάσουμε σε ερωτήσεις. Άνοιξε η κάμερα, πολύ πολύ όμορφα. Λοιπόν, καλησπέρα σας, ακούμε, έχετε τον λόγο. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι πολύ που είμαι ανάμεσα σε ανθρώπους που έζησαν, αγάπησαν, εκτίμησαν και δούλεψαν με τον Ηλία Νικολακόπουλο. Τώρα εγώ είναι πολύ λίγη το μερίδιο, πολύ μικρό το μερίδιο το δικό μου που μπορώ να συμβάλλω. Εγώ θέλω να πω από την πλευρά μου ότι αισθάνομαι ότι ο Ηλίας Νικολακόπουλος αγκάλιαζε τους ανθρώπους χωρίς καμία προϋπόθεση, εκτιμώντας, μάλλον με μόνη προϋπόθεση, την αξία που έβλεπε εκείνος στο έργο και την δουλειά τους, και χωρίς κανένα προαπαιτούμενο, θα έλεγα. Είχα τη χαρά, την τιμή έτσι να δουλέψω μαζί του, πολύ λιγότερο βέβαια, αλλά σε στιγμές που για μένα ήταν πολύ σημαντικές. Με έπαιρνε τηλέφωνο, κάναμε διορθώσεις μέχρι τελευταία στιγμή, τον ενδιέφερε, νοιάστηκε. Το ίδιο βέβαια και η διδακτορική μου διατριβή. Θέλω να πω όμως ότι για την τελευταία δουλειά που κάναμε, τώρα γίνεται λίγο βιωματικό όπως και για τους υπόλοιπους, όπως σας ευχαριστώ κιόλας που αναφερθήκατε στο βιβλίο για την πολιτική συμπεριφορά των προσφύγων. Είναι ένα βιβλίο που εκδόθηκε κάποιους μήνες μετά το θάνατό του, αλλά για μένα παραμένει έτσι ένα σημείο αναφοράς το γεγονός ότι μέχρι την τελευταία στιγμή προσπαθούσε και έκανε διορθώσεις, μέτρεχε συνέχεια, μην τυχόν και ξεχάσουμε κάτι στα κόμματα, στα ποσοστά, και έτσι κρατάω ότι η τελευταία κουβέντα που είχαμε είχε να κάνει ακριβώς με αυτό, με το ότι θα επιστρέψει και θα ολοκληρώσουμε τη δουλειά μαζί. Ελπίζω να βγει και μια δουλειά που και για εκείνον θα ήταν κοντά στα κριτήριά του. Χαίρομαι που έχουμε τόσα πολλά ακόμα να μάθουμε από αυτόν και από τη δουλειά του και τον τρόπο με τον οποίο συνεργάστηκε με όλους.
Ήθελα να ρωτήσω εγώ τώρα μια ερώτηση που έχει να κάνει με ίσως βιωματικό περισσότερο πραγματάκι. Δηλαδή, κατά πόσον το είχατε συζητήσει με τον Αείμνηστο Νικολακόπουλο εκείνο το βράδυ των εκλογών του 2000, που όταν ανακοινώθηκαν τα πρώτα exit poll, υπήρξε ήταν τόσο κοντά τα δύο μεγάλα κόμματα εκείνης της εποχής που εκινδύνευσε ίσως να πει ότι το αποτέλεσμα ήταν αυτό που φαινόταν στο exit poll, δηλαδή ότι μάλλον η Νέα Δημοκρατία κέρδισε εκείνες τις εκλογές, κάτι που τελικά ανατράπηκε στη συνέχεια. Αυτό, επειδή ξέραμε ότι ήταν ένας άνθρωπος που το είχατε πει, αλλά το βλέπαμε κι εμείς που τον παρακολουθούσαμε από την τηλεόραση, ότι έμπαινε πάντοτε στην λογική ότι για να πει αν θα πάρει 1,41,3, 41,4, το βασάνιζε μέχρι εκεί που δεν έπαιρνε. Δεν έλεγε απλώς ένα ποσοστό κοντά στο 41, ας πούμε, και νιώθε ότι εντάξει, καλά είναι. Αν το είχατε συζητήσει εσείς που συνεργαστήκατε μαζί του αυτό το πράγμα, ας πούμε, μήπως πώς το είδε, ας πούμε, εκ των υστέρων, όταν φάνηκε ότι ήταν τόσο κοντά τα δύο κόμματα που θα μπορούσε το αποτέλεσμα, όπως και έγινε, να φανεί διαφορετικό από το exit poll, ας πούμε, που είχε προκύψει εκείνες τις εκλογές. Δεν ξέρω ποιος θέλει να πάρει τον λόγο. Θα μπορούσα λίγο να ξεκινήσω. Παρακαλώ, βεβαίως. Όχι, δεν το συζήτησα ποτέ. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, δεν μου μίλησε ποτέ για αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι εκείνα τα exit poll δεν ήταν μόνο το δικό του, ήταν όλα τα exit poll των εκλογών του 2000, τον είχε στεναχωρήσει. Ακριβώς γιατί είχε αυτή τη μεγάλη έμφαση στην πραγματολογική ακρίβεια. Εδώ δεν είναι όμως πραγματολογική ακρίβεια, κύριε Μπουμπάρη. Κοιτάξτε, αυτό το exit poll έχει μείνει στις μνήμες μας και όχι μόνο το δικό του, έτσι. Τονίζω ότι όλα είχαν αυτή την υπόθεση. Έχει μείνει στις μνήμες μας, αλλά μερικές φορές ξεχνάμε τη δυναμική ενός πράγματος. Γιατί ήταν σημαντικό αυτό το πράγμα, ότι ο ποιος θα βγει πρώτος, δεν είναι? Γιατί με εκείνον τον εκλογικό νόμο, πάλι θα έρθω στο ζήτημα του εκλογικού νόμου και πώς καθορίζει τα πράγματα, με μία ψήφο αν ερχόσουν πρώτος, σχημάτιζες κυβέρνηση στα ποσοστά αυτά, δηλαδή 43-44 που βρέθηκε τα δύο κόμματα μαζί, έτσι, εκείνο το βράδυ το αποτέλεσμα. Δεν ήταν δηλαδή μια πρωτιά μεταξύ το 24-25. Έτσι, ήταν 43 και 44 και σε αυτά τα ποσοστά με μία ψήφο να βγεις πρώτος σχηματίζεις κυβέρνηση. Άρα ήταν ο εκλογικός νόμος που δημιούργησε την ιδιοτυπία αυτού του exit poll, γιατί με αυτόν τον εκλογικό νόμο ποιος θα βγει πρώτος ανεξαρτήτως διαφοράς έδινε κυβέρνηση. Αν είχαμε δηλαδή έναν άλλον εκλογικό νόμο, ο οποίος θα λειτουργούσε αναλογικότερα, τότε το ποιος θα έβγαινε πρώτος δεν θα είχε τόσο μεγάλη σημασία. Θέλω να πω, είναι ένα είδος ψευδαίσθησης αυτό που ζήσαμε εκείνο το βράδυ, που οριζόταν από τις συγκεκριμένες συνθήκες και συγκεκριμένα από τον εκλογικό νόμο. Τώρα, η διαφορά μεταξύ των δύο κομμάτων, θυμίζω, ήταν λιγότερο από 70.000 ψήφους πανελλαδικά σε εκλογή, η οποία είχε όχι το 50-60% συμμετοχή που έχουμε στις μέρες μας, αλλά είχε πολύ παραπάνω, είχε 75% συμμετοχή. Δεν είναι ζήτημα του λάθους. Εδώ βρισκόταν, πώς να πω, δεν το είπα ποτέ, έτσι, δεν το θεώρησα και άξιο λόγου, διότι όχι άξιο λόγου, αλλά δεν το θεώρησα ότι θα μπορούσε κανείς να συζητήσει σοβαρά για ακρίβεια πρόβλεψης αποτελέσματος, γιατί είναι πρόβλεψη το exit poll, δεν είναι γεγονός. Είναι ένα εργαλείο που μας βοηθάει. Απλώς συνέπεσε εκείνο το βράδυ να είναι τόσο μικρή η διαφορά σε εκλογές με μεγάλη συμμετοχή, με μεγάλα ποσοστά των κομμάτων και με συγκεκριμένο εκλογικό νόμο που το καθόριζε. Δηλαδή, αν είχαμε έναν πιο αναλογικό εκλογικό νόμο ή μικρότερα ποσοστά των κομμάτων, δεν θα είχε την ίδια σημασία. Όταν δεν βρισκόταν απλώς, τονίζω, μέσα στο στατιστικό λάθος, μέσα στο περιθώριο στατιστικού λάθους. Υπήρχε στο τέλος σχεδόν ισοψηφία. Γιατί 70.000 ψήφοι, λιγότερο από 1% ήταν η διαφορά. Εντάξει, τελική ανάλυση δεν μπορεί να περιμένουμε από τις μεθόδους, και αυτό το κάνουμε πολύ συχνά με τα exit poll και με τις δημοσκοπήσεις στην Ελλάδα. Δεν μπορεί να περιμένουμε. Δεν είναι
χαρτορίχτρες ή αστρολόγοι οι άνθρωποι οι οποίοι κάνουν αυτού του είδους τις δουλειές. Δεν μπορούμε να περιμένουμε να κλείσουν οι κάλπες και να μας πούν το αποτέλεσμα. Εντάξει, εδώ υπήρχε μια μεγάλη ιδιοτυπία. Νομίζω όμως ότι του είχε στοιχήσει. Δεν τόλμησα ποτέ να το ρωτήσω για αυτό το πράγμα, αλλά του είχε στοιχήσει. Ενώ δεν ήταν κάτι για το οποίο έφταιγε αυτός. Δηλαδή, αντικειμενικά, τα όρια, τα εργαλεία μιας επιστήμης έχουν ένα όριο. Δηλαδή, μοιραία. Δεν μπορεί να περιμένουμε να μας δώσει τα πάντα μας σημαίνει. Και αυτή ήταν η δική μου αίσθηση, έτσι, χωρίς να το έχω μιλήσει αυτό το πράγμα, αλλά έχω την αίσθηση ότι τον είχε ενοχλήσει, τον είχε πειράξει αυτό το πράγμα. Όχι από την έννοια του εγωισμού, τολμώ να πω, γιατί όλα τα exit poll, από ό,τι θυμάμαι εκείνη τη φορά είχαν... Αλλά διότι σε τελική ανάλυση δεν συγχωρούσε στον εαυτό του τέτοιου είδους παρεκβάσεις. Δεν έπρεπε να το κάνει. Αυτό νομίζω ότι ήταν στο μυαλό του. Δεν έπρεπε να έχει κάνει μία τέτοιου είδους... Σημειώστε δε ότι ήταν και ο πρώτος ο οποίος μετά την αρχική ανακοίνωση του πρώτου κύματος του exit poll, που δεν είναι η οριστική πρόβλεψη, έτσι, σε μικρό χρονικό διάστημα και on camera, στον αέρα, βγήκε και είπε ότι έχουμε νέα στοιχεία και μπορεί να αλλάξει αυτό το τέτοιο. Δηλαδή, μη ζητάμε, δεν είναι υπεράνθρωποι οι επιστήμονες. Και νομίζω ότι αδικούμε πολλές φορές, όχι τον ίδιο τον Νικολακόπουλο και τους επιστήμονες, όταν τους ζητούμε να μας δώσουν μια πρόβλεψη, μια πρόγνωση. Υπάρχουν όρια στο τι μπορείς να κάνεις. Αυτό. Ωραία. Ο κύριος Καραμανολάκη, εγώ συμφωνώ, με επιτρέπετε. Ναι. Παρακαλώ, βεβαίως. Εγώ συμφωνώ με τον Ευάνθη. Από τον Ηλία εκείνο που κρατάμε είναι ότι είναι ο άνθρωπος ο οποίος έφερε τα exit polls στην Ελλάδα. Δηλαδή αυτή η μέθοδος για πρώτη φορά δοκιμάστηκε από τον Ηλία στις πρώτες εκλογές του 89, αν θυμάμαι καλά. Και ο Ηλίας ήταν αυτός ο οποίος από όλους αυτούς τους ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με τις δημοσκοπήσεις, τέλος πάντων, ήταν ο πιο προσεκτικός. Δηλαδή πάντα κράταγε μία επιφύλαξη και πάντα δήλωνε ότι αυτό δεν είναι το αποτέλεσμα, έκανε πολύ έγκαιρα τις διορθώσεις κτλ. Τώρα το 2020, εντάξει, ήταν, όπως λέει ο Ευάνθης, μία πολύ ειδική στιγμή. Δεν ήταν μόνο η διαφορά της ψήφου, η μικρή διαφορά, ήταν ο εκλογικός νόμος ο οποίος έφτιαχνε αυτό το παιχνίδι, ας πούμε, ανάμεσα στο ποιος θα γίνει κυβέρνηση και ποιος για ελάχιστες ψήφους. Αυτό. Αν μπορώ να κάνω μία... Παρακαλώ, βεβαίως. Όσο συζητάμε. Ο Ηλίας αντιμετώπιζε, το είπαν οι δύο συνάδελφοι, τα exit poll ως ένα εργαλείο με τα όρια και με τα όρια που έχει προφανώς και τις δυνατότητες αλλά και τις ελλείψεις, και παράλληλα ο ίδιος προσπαθούσε να κατανοήσει αυτό που είναι η εκλογική συμπεριφορά, αλλά και παράλληλα η δήλωση αυτής της συμπεριφοράς. Θυμάμαι, ας πούμε, τις συζητήσεις για το ζήτημα των ψηφοφόρων της Χρυσής Αυγής, οι οποίοι δεν δηλώναν στα exit polls ότι ψηφίζουν Χρυσή Αυγή, και ήταν ένα μεγάλο ζήτημα που ο ίδιος προσπαθούσε να το κανονίσει, και αυτό που ήταν πολύ ενδιαφέρον ήταν ότι προσπαθούσε να το εντάξει πια στο πώς θα πρέπει να εκτιμήσει το exit poll. Δηλαδή, αυτό που θέλω να πω ήταν ότι τα exit poll και τον δεν ήταν κάποια μαγεία, ήταν μια συγκεκριμένη διαδικασία επιστημονική, την οποία ανανέωνε συνεχώς με βάση τις κοινωνικές πραγματικότητες. Και έχετε δίκιο σε αυτό που λέτε για τη σύμπτωση, για εκείνη τη συγκεκριμένη εκλογική. Ήταν προφανώς το στεναχωρούσε κάθε φορά, αλλά απ' την άλλη ήταν και ένα στοίχημα να μπορέσει να καταλάβει τους παράγοντες που οδηγούσαν ώστε ένα exit poll να είναι περισσότερο ή λιγότερο επιτυχημένο. Αν μπορώ να συνεχίσω λίγο τη σκέψη. Παρακαλώ. Νομίζω ότι άδικα τον στεναχωρούσε το επεισόδιο του 2000 και αδικούσε τον εαυτό του. Δεν περιμένει κανείς να του προβλέψει στο μέλλον. Και νομίζω άδικα στεναχωριόταν, διότι σε τελική ανάλυση η αρχική ανακοίνωση ήταν, το ξαναλέω, το αρχικό κύμα του exit poll, όπου δεν αποκλειόταν, ξέρετε, τους ψηφοφόρους του πρωινού, γιατί γι' αυτό μιλάμε,
να είχε μια υπεροχή η Νέα Δημοκρατία. Τόσο κοντά ήταν αυτά τα πράγματα. Μπορεί να ήταν ακριβέστατο αυτό που βγήκε ως πρώτο κύμα. Και αμέσως μετά, πολύ σύντομα, μάλιστα ο ίδιος είχε εκφράσει και ο Νέαρ ότι το αρχικό κύμα μπορεί να μην είναι απολύτως ακριβές. Αλλά πάλι σε αυτό που λέει ο Βαγγέλης, να προσθέσω τουλάχιστον τη δική μου αίσθηση ότι όχι μόνο το exit poll, αλλά γενικά τη δημοσκόπηση, την πολιτική δημοσκόπηση, έτσι. Ο Νικολακόπουλος την αντιμετώπιζε όχι ως ένα άθροισμα αριθμών, αλλά ως μια συνομιλία των ευρημάτων σε επίπεδο αριθμών με την ανάλυση των κοινωνικών ροπών, των κοινωνικών τάσεων. Ο Νικολακόπουλος ως δημοσκόπος δεν μετρούσε μόνο. Ταυτόχρονα ερμήνευε κοινωνικές εξελίξεις. Αυτό είναι κάτι αυτό το κάνουν όλοι οι δημοσκόποι. Έτσι. Νομίζω οι καλοί δημοσκόποι πάντοτε έχουν και αυτή την διάσταση. Σήμερα το λέμε έτσι με λίγο ρηχό τρόπο, ότι δεν είναι μόνο, λέει, μέτρηση της εκλογικής επιρροής, αλλά και τα λεγόμενα ποιοτικά στοιχεία. Έτσι, έχουμε χρησιμοποιήσει πάρα πολύ αυτόν τον όρο. Ο Νικολακόπουλος πήγαινε πιο πέρα από τα ποιοτικά στοιχεία. Δηλαδή, συνδύαζε μία πάρα πολύ προσανατολισμένη και κοινωνικά συνειδητή, πολιτικά συνειδητή ανάλυση, για να μπορέσει να εντάξει τα αριθμητικά ευρήματα μέσα σε έναν ευρύτερο τρόπο ερμηνείας αυτού που βλέπει. Δεν είναι κάτι το μαγικό. Αυτό ήταν το εργαλείο του ανθρώπου. Αλλά, δηλαδή, και νομίζω ότι πάντοτε έτσι δυσφορούσε με αυτή την ιδέα ότι οι δημοσκοπήσεις είναι, και να συγχωρείτε λίγο, έτσι χτυπάει το άτιμο, δυσφορούσε με την ιδέα ότι οι δημοσκοπήσεις είναι ένα είδος πρόγνωσης. Η δημοσκόπηση δεν κάνει προβολή στο μέλλον. Σου δίνει μια εικόνα και πρέπει εσύ με την δική σου πολιτική και κοινωνική ανάλυση να την βάλεις σε ένα ευρύτερο πλαίσιο. Και γι' αυτό το λόγο λέω ότι η συζήτηση για το 2000 ήταν άδικη και για τους ανθρώπους που έκαναν αυτή τη δουλειά και οι οποίοι στο πρώτο κύμα που ανακοίνωσαν ήταν κατά πάσα βεβαιότητα απόλυτα ακριβείς. Έδιναν μία μονάδα πάνω τη Νέα Δημοκρατία, 1,5 και τελικά βρέθηκε 0,9 κάτω. Με συγχωρείτε, είναι πολύ λογικό στο πρώτο κύμα να είναι έτσι και στα επόμενα να είναι αλλιώς. Δεν έκαναν λάθος δηλαδή σε αυτό που ανακοίνωσαν. Εμείς εκλαμβάνουμε την ανακοίνωση του πρώτου κύματος του exit poll ως μια μαγική ανακοίνωση που μας λέει το τελικό εκλογικό αποτέλεσμα. Όχι, δεν είναι μαγεία, επιστήμη. Και στην επιστήμη αυτά είναι απόλυτα κατανοητά και αναμενόμενα. Μάλιστα, ωραία, ευχαριστώ θερμά. Δεν βλέπω κάποια ερώτηση. Θα ήθελα εγώ να ρωτήσω, η συμμετοχή, η οποία διαρκώς βαίνει μειούμενη στις εκλογές, όπως διαπιστώσαμε, έτσι, μια και το 2023 είναι μια χρονιά που είχαμε αρκετές εκλογικές αναμετρήσεις, 2 φορές εθνικές εκλογές, τον πρώτο και το δεύτερο γύρο των αυτοδιοικητικών. Παρατηρείται έτσι μια ολοένα και χαμηλότερη συμμετοχή του κόσμου. Αυτό ήταν κάτι το οποίο το συζητούσε ο Ηλίας Νικολακόπουλος, δηλαδή ποια ήταν η στάση του, ας πούμε? Φαντάζομαι ότι θα εξέφραζε μια βαθιά ανησυχία για το γεγονός ότι ολοένα και λιγότεροι αποφασίζουν τελικά για ολοένα και περισσότερους. Θα θέλετε να κάνετε μια τοποθέτηση πάνω σε αυτό, με όποια σειρά θέλετε? Θα ήθελε κάποιος από εσάς να πάρει το λόγο γι' αυτό? Θα ξεκινήσω πάλι εγώ, παιδιά. Ναι, κανένα πρόβλημα, εντάξει. Ο Νικολακόπουλος, και δεν είναι θέμα μόνο βιώματος, ο Νικολακόπουλος είχε μια αίσθηση αποστολής για να εξηγήσει στο ευρύτερο κοινό το ρόλο της πολιτικής της σύγχρονης κοινωνίας. Πίστευε βαθιά στην πολιτική διαδικασία ως ένα από τους κομβικούς παράγοντες που καθορίζουν και οφείλουν να καθορίζουν και τις κοινωνίες μας και καθέναν μας ατομικά. Επομένως, ναι, νομίζω ότι έβλεπε με αρκετά μεγάλη, ας το πω έτσι, δυσφορία αυτή την τάση για μείωση της εκλογικής πολιτικής συμμετοχής.
Εντάξει, αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι αυτό κυρίως εμφανίστηκε, είναι ένα φαινόμενο μετά το ξέσπασμα της κρίσης της προηγούμενης δεκαετίας. Είναι συνάρτηση αυτού του πράγματος. Εντάξει, απ' την άλλη την πλευρά ο Νικολακόπουλος αντιλαμβανόταν ότι σε τελική ανάλυση αυτός που μετέχει, αυτός καθορίζει. Τον στεναχωρούσε, νομίζω, η πιο μικρή συμμετοχή, αλλά εντάξει, και αυτό που ακούμε τώρα, τα ποσοστά αποχής, είναι πάντοτε μικρότερα από τα πραγματικά, γιατί έχουμε ανεκαθάριστους εκλογικούς καταλόγους. Καταλαβαίνουμε όλοι ότι δεν είναι στο 50% ή στο 60% η συμμετοχή, είναι λίγο παραπάνω, αλλά είναι οπωσδήποτε μικρότερη από ό,τι ήταν πριν από το 2009. Αυτό είναι αλήθεια. Από το 2009 και μετά από το 2012 και μετά έχουμε μικρότερη συμμετοχή του εκλογικού σώματος. Θα ήθελα να πάρει κάποιος άλλος το λόγο πάνω σε αυτό το ερώτημα. Ιωάννα, δεν ξέρω, θέλεις? Τι να πω, συνήθως, ξέρεις, για τις εκλογές και για αυτά τα πράγματα μαζί δεν μιλάγαμε πολύ. Δηλαδή, επειδή ήξερα ότι βομβαρδίζεται από ερωτήσεις από όλο τον κόσμο γι' αυτό, ήταν ένα θέμα για το οποίο σπάνια, ας πούμε, τον ενοχλούσα. Εκείνο που εγώ θα ήθελα να πω σαν μια πιο γενική διαπίστωση είναι ότι καταρχήν από τις μεγάλες έρευνες για την πολιτική συμπεριφορά που γίνανε στα τέλη της δεκαετίας του 80 και του 90 και όπου φαινόταν αυτή η πολύ μεγάλη πολιτική συμμετοχή, ας πούμε, των Ελλήνων, πράγμα το οποίο έκανε εντύπωση και σε όλους τους ανθρώπους από την Ευρώπη, γιατί η Ελλάδα είχε ένα από τα μεγαλύτερα ποσοστά συμμετοχής. Ο Ηλίας ήξερε ότι αυτή η συμμετοχή ερμηνεύεται όχι μόνο με όρους πολιτικούς, ας πούμε, αλλά στο γιατί υπήρχαν μία σειρά από λόγοι οι οποίοι ξεκίναγαν γιατί το πελατειακό, το παιδί μου θα μπει κάπου, γιατί περιμένω μία αποζημίωση, γιατί δηλαδή η πολιτική συμμετοχή η μεγάλη ήταν ένα πράγμα το οποίο είχε πολλαπλές ερμηνείες στην Ελλάδα. Εκείνο το οποίο όμως ήταν πάρα πολύ σαφές τα τελευταία χρόνια, ειδικά μετά στα χρόνια του κορονοϊού και μετά, ότι τον ανησυχούσε πάρα πολύ, ήταν η νέα εικόνα που βγάζε της κοινωνίας. Η απομόνωση, ο εξατομικισμός. Σε κάποια συνέντευξη λέει ο καθένας πια ασχολείται με τον εαυτό του και είναι το μόνο που τον απασχολεί. Οι συλλογικότητες εξασθενούν, πεθαίνουν. Αυτά ήταν πράγματα τα οποία τον πόναγαν τον Ηλία. Και τον πόναγαν περισσότερο σε αυτό που ήταν η αριστερή του υπόσταση, ας πούμε, και ο τρόπος με τον οποίο ο ίδιος ήθελε να βλέπει μια συμμετοχή των ανθρώπων στο κοινωνικό γίγνεσθε. Αυτό. Να πω κάτι, θέλω να πω κάτι σε αυτό που είπε η Ιωάννα, που είναι πολύ ενδιαφέρον. Εγώ συζήταγα ελάχιστα και νομίζω και η Ιωάννα ελάχιστα με τον Ηλία για τις εκλογές. Εννοώ, ήταν η δουλειά του, ήταν ένα κομμάτι επιστημονικό και τον ενδιέφερε. Όμως ο Ηλίας ποτέ δεν μετέφερε αυτή τη δημόσια εικόνα, αν θέλετε, στους χώρους της συνευρεσίας της επιστημονικής κτλ. Δεν τον πήρα ποτέ τηλέφωνο, νομίζω, μια Κυριακή των εκλογών να το ρωτήσω τι γίνεται, ας πούμε. Δεν υπήρχε αυτή η σκέψη. Είχαμε πολλά άλλα πράγματα να πούμε. Ο Ηλίας ήταν ένας άνθρωπος, ένας εξαιρετικός επιστήμονας. Υπόθηκαν ήδη πάρα πολλά πράγματα. Θέλω να πω, αυτό ήταν ένα κομμάτι της ζωής του που συνδεόταν με τη δημοσιότητα και με αυτή τη δημόσια εικόνα, την οποία ο ίδιος, κατά τη γνώμη μου, τη χειριζόταν πάρα πολύ καλά. Δεν τον τρέλανε ποτέ, γιατί πραγματικά πρέπει να σας πω ότι εγώ που έζησα με τον Ηλία κάποιες στιγμές στις εποχές που ήταν πάρα πολύ συχνά στη τηλεόραση, ο Ηλίας ήταν ένα δημόσιο πρόσωπο όταν βγαίναμε έξω. Θέλω να πω μια φράση ακόμη
Συμφωνώντας και με τους δύο συναδέλφους, τα τελευταία χρόνια όντως τον απασχολούσε πάρα πολύ αυτό που θα λέγαμε, δεν ξέρω αν θα χρησιμοποιήσουμε τον όρο μεταδημοκρατία, ενώ αυτό που ζούμε τον τελευταίο καιρό. Τον τρόμαζε η απομόνωση, τον τρόμαζε πολύ ο ανορθολογισμός, τον τρόμαζε, φοβόταν τα δημοψηφίσματα κάποιες φορές, θεωρώντας ότι μπορούσαν να γίνουν δίωδοι για να έχουμε, ας πούμε, ανορθολογικά αποτελέσματα. Ο Ηλίας πίστευε σε συγκεκριμένα πράγματα και νομίζω ότι δηλαδή πίστευε στη δημοκρατία, πίστευε σε πράγματα που τα υπερασπιζόταν και νομίζω ότι τον τελευταίο καιρό ανησυχούσε για αυτή την αποσυλλογικοποίηση με έναν τρόπο και την απομόνωση. Ήταν νομίζω πολύ έντονο στο μυαλό του. Φυσικά συνδεδεμένο, το είπε και η Ιωάννα, ειδικά τον τελευταίο καιρό με την πανδημία. Μάλιστα. Ωραία. Αν δεν έχετε αντίρρηση, να προχωρήσουμε προς την αποφώνηση. Να σας ευχαριστήσουμε θερμά. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Ιωάννα Παπαθανασίου, τον κύριο Βαγγέλη Καραμανολάκη, τον κύριο Ιβάνθη Χατζηβασιλείου, τον κύριο Χρήστο Χριστίδη για την παρέμβασή του, όλους όσοι βρέθηκαν απόψε εδώ σε αυτή την εκδήλωση στην μνήμη του Ηλία Νικολακόπουλου, και να ευχηθούμε να συνεχίσουν να υπάρχουν άνθρωποι με όπως όπως τον παρουσιάσαμε σήμερα, άνθρωποι που θα βοηθούν πραγματικά και θα φέρουν την επιστήμη με έναν τρόπο όχι εκλαϊκευμένο αλλά ουσιαστικό μπροστά στους απλούς πολίτες αυτής της χώρας. Μισό λεπτάκι, γιατί βλέπω ότι υπάρχει κάποια ερώτηση. Ναι, μια γενική ερώτηση από τον κύριο Γεωργόπουλο έχουμε. Ποια είναι η γνώμη του Ηλία Νικολακόπουλου για τη λειτουργία των κομμάτων? Οπότε απαντάμε στην ερώτηση όποιος από εσάς ή και όλοι αν θέλετε, και μπορούμε να προχωρήσουμε στη συνέχεια. Δεν ξέρω ποιος θέλει να πάρει το λόγο. Κατά τον Νικολακόπουλο δεν είναι όλα τα κόμματα ίδια. Κάποια κόμματα είναι πιο καλά οργανωμένα, είναι στο μαζικό πρότυπο, και κάποια κόμματα λειτουργούν ειδικά για την εποχή της καχεκτικής δημοκρατίας, θα έλεγα όλα τα αστικά κόμματα, λειτουργούν με πολύ πιο χαλαρούς τρόπους, βασισμένα στο πελατειακό σύστημα και ως δίκτυα τοπικών κατά βάση πολιτευτών. Ο Νικολακόπουλος, κατά τη δική μου γνώμη, σίγουρα πολύ περισσότερο σεβόταν τα στιβαρά οργανωμένα κόμματα του μαζικού προτύπου. Όπως μετά τη μεταπολίτευση, λίγο πολύ μετά το 81, αν θέλετε, λίγο πολύ έγιναν όλα τα ελληνικά κόμματα. Αυτή ήταν η δική μου αίσθηση. Κάποια άλλη απάντηση στο ερώτημα του κ. Γεωργόπουλου? Όχι. Ωραία. Αν μπορώ μόνο μία φράση. Βεβαίως, και περισσότερες. Και όχι μία φράση μόνο, ότι ο Ηλίας, νομίζω, δεν ξέρω, δεν μπορώ να πω την γνώμη του Ηλία, ο Ηλίας σεβόταν όμως και αναγνώριζε τα κόμματα ως βασικό στοιχείο του της δημοκρατίας. Δηλαδή, ποτέ δεν υιοθέτησε σκέψη, προτάσεις που θα είχαν μια απαξίωση σε σχέση με τον ίδιο το θεσμό. Το θεωρούσε κρίσιμο. Μάλιστα. Και αυτό βέβαια δείχνει έτσι και την πραγματική δημοκρατική του ευαισθησία. Το γεγονός δηλαδή ότι αναγνωρίζει πως ο ρόλος των πολιτικών κομμάτων είναι αυτός που πρέπει, αποτελούν πραγματικό στήριγμα, πυλώνα μιας δημοκρατίας σε έναν κόσμο που, όπως βιώνουμε όλοι βέβαια, έτσι αλλάζει ραγδαία, και αυτό οπωσδήποτε είναι πιθανόν να παρασύρει, ας πούμε, ακόμα και τους πυλώνες αυτού του δημοκρατικού πολιτεύματος παγκοσμίως. Ωραία, σας ευχαριστούμε και πάλι πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας, για το γεγονός ότι αναδείξατε με την απαραίτητη σε τέτοιες περιπτώσεις συγκίνηση το έργο ενός πολύ σπουδαίου ανθρώπου. Θερμές ευχαριστήσεις και σε όλους τους φίλους που ήταν απόψε μαζί μας. Να έχετε ένα καλό βράδυ, καλή συνέχεια, καλή δύναμη και στο επιστημονικό σας έργο και σε ό,τι επιθυμείτε. Χαίρετε. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε κι εμείς.